14 χρόνια πέρασαν ώστε το Manchester να υποδεχτεί ένα treble. Αυτή τη φορά όμως η Manchester City ήταν αυτή που τα κατάφερε και η πόλη βάφτηκε στα γαλάζια και όχι στα κόκκινα όπως το 1999. Τη σπουδαιότερη χρονιά της ιστορίας της πραγματοποίησε η Manchester City τη σεζόν 2022-23. Η ομάδα του Pep Guardiola όχι μόνο κατάφερε να διατηρήσει το στέμμα της στην Αγγλία, αλλά κατάφερε για πρώτη φορά να φτάσει στην κορυφή της Ευρώπης κατακτώντας το Champions League. Η Puma ήταν η εταιρεία που συνόδευσε τη City σε αυτή την ιστορική σεζόν. Η κλασική γαλάζια φανέλα είχε αρκετά minimal έκδοση, με χαρακτηριστικό καφέ γιακά που θυμίζει δεκαετία του 60, ενώ υπήρξαν μικρές διαφορές ανάλογα με τη διοργάνωση στην οποία συμμετείχε η ομάδα. Στο εσωτερικό της φανέλας υπήρχε μια κορώνα, η οποία ήταν προς τιμή του Colin Bell, του παλιού θρύλου της ομάδας, ο οποίος ήταν γνωστός με το προσωνύμιο ο βασιλιάς του Κύπαξ. Η φανέλα που χρησιμοποιήθηκε στην Premier League ήταν η κλασική με το χαρακτηριστικό patch στο μανίκι. Ως κάτοχος του τίτλου, η Manchester City φόρεσε χρυσό patch, το οποίο συνοδεύεται με το μήνυμα No Room for Racism, το οποίο χρησιμοποιεί η Αγγλική Λίγκα για να περάσει ένα μήνυμα κατά του ρατσισμού. Στο πίσω μέρος, η γραμματοσυρά και το νούμερο είναι αυτά που ορίζει η Premier League, που χρησιμοποιεί κάθε ομάδα της, ενώ ο Erling Haaland ήταν μαγικός στην πρώτη του σεζόν, σημειώνοντας 36 γκολ στην πρώτη του χρονιά στο νησί. Με 89 βαθμούς, 5 περισσότερους από τη δεύτερη Arsenal, η Manchester City κατέκτησε τον τίτλο για τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Το FA Cup έφερε για πρώτη φορά κάτι που δεν είχε ξανασυμβεί στις 141 προηγούμενες φορές. Η Manchester United και η Manchester City έφτασαν στον τελικό, σε ένα derby του Manchester, με τους κόκκινους διαβόλους να προέρχονται από την κατάκτηση του League Cup, καθώς πριν από λίγες εβδομάδες είχαν επικρατήσει τη Newcastle στον τελικό. Ο Gundogan με γκολ στα πρώτα δευτερόλεπτα έδωσε προβάδισμα στη City και παρά την ισοφάριση της United, ο Gundogan σκόραρε ξανά στο 51ο λεπτό, δίνοντας τη νίκη με 2-1 στην Manchester City, κατακτώντας και αυτό το τρόπαιο. Εκτός από το χαρακτηριστικό patch αλλά και τη διαφορετική γραμματοσυρά στο πίσω μέρος, υπάρχει και κάτι διαφορετικό σε αυτή τη φανέλα. Παρότι η Manchester City στα προηγούμενα παιχνίδια του FA Cup φόρεσε το σχετικό patch, στον τελικό δεν το έκανε. Ο κεντρικός χορηγός στη φανέλα της Manchester City είναι η Etihad, ενώ ο χορηγός του FA Cup είναι η Emirates, η οποία αναγράφεται και στο patch του κυπέλου. Με τις δύο αεροπορικές εταιρείες να έχουν έδρα αμφότερες στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, δεν ήταν επιθυμητό να φορεθεί στην ίδια φανέλα το λογότυπο και των δύο. Έτσι η Manchester City διατήρησε την Etihad στο στήθος, δεν είχε patch στο μανίκι που να αναφέρεται σε έναν ανταγωνιστή και το μοναδικό πράγμα στη φανέλα που θυμίζει τελικό είναι το σχετικό match details που αναφέρει τον αντίπαλο και τις ημερομηνίες. Στον τελικό του Champions League αντίπαλο στη City ήταν η Inter. Η έκδοση της Puma που χρησιμοποίησε η Manchester City ήταν η Ultra Wave, μια εξαιρετικά λεπτή και ελαφριά φανέλα. Όπως στο FA Cup, έτσι και στο Champions League, η Manchester City χρησιμοποίησε διαφορετική γραμματοσυρά, αλλά και το City in the Community, το χορηγό της από πίσω. Βέβαια δεν έλειψαν ούτε τα σχετικά match details πάνω από το σήμα, αλλά ούτε και το σχετικό patch στο μανίκι. Το γκολ του Rodri έκρινε τον τελικό και χάρισε στη Manchester City το πρώτο της Champions League. Αυτή η τριάδα από φανέλες έμελε να μείνει στην ιστορία για τη Manchester City. Μπορεί να μην ήταν η πιο εντυπωσιακή που έχει φορέσει ποτέ η ομάδα, ωστόσο είναι σίγουρα μία από τις πιο ιστορικές.